Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας ξαναμάθω πεταλούδα. Δεν ξέρω τι θα σας μάθω, γιατί έχω μάθει ήδη, οπότε σκέφτομαι να τα ξανακάνουμε. Κάποια θα τα βελτιώσουμε και ξεκινάμε από τώρα. Εδώ, αυτό, έτσι. Και μετά το ξαναφύγουμε. Αυτό το κόλπο έχουμε το ξανακάνει. Έτσι, μετά ξανά και μετά νομίζω έτσι. Είναι δύο κινήσεις. Εδώ. Μετά το γυρίζεις και το αφήνεις και το ξαναπαίρνεις. Και άμα έχεις πεταλούδα σε χτενιά, χτενίζεις τα μαλλιά σου. Και το δεύτερο βήμα είναι να πετάξετε την πεταλούδα και να την ξαναπιάσετε, αλλά σε αυτή τη μεριά. Σε αυτή. Όχι σε αυτή, γιατί μετά αν την πιάσω σε αυτή, μετά πάει έτσι, έτσι, θα κοπείς εδώ. Άρα θα την πιάσετε από την άλλη μεριά που δεν είναι αυτό. Και κάνεις έτσι, έτσι, μετά το πετάς, το πιάνεις εδώ που δεν πρέπει, αλλά θα το γυρίσεις και θα το πιάσεις χωρίς να χτυπήσεις, το αφήνεις και το γυρίζεις και το κλείνεις. Αυτό ήταν το δεύτερο βήμα. Πάμε στο τρίτο, που αυτό είναι πιο εύκολο, από ό,τι ξέρω. Γυρίζεις 3 φορές έτσι, 1, 2, 3, το ανοίγεις, το αφήνεις, το πετάς αλλά το πιάνεις από αυτή τη μεριά, μετά το γυρίζεις, το ανοίγεις και το ξανακλίνεις. Αυτό ήταν το τρίτο βήμα. Νομίζω ήταν λίγο δύσκολο για σας. Δεν ξέρω, εξαρτάται από πόσο καλοί είσαστε και αν ασχολείστε με αυτά. Γιατί μου είχε πει ένας φίλος μου να κάνω ξανά πεταλούδα στο σχολείο. Ένας φίλος μου που το λένε Κωνσταντίνο. Αν τον ξέρετε, νομίζω θα τον ξέρετε. Και θα σας δείξω κάτι που θα κάνω μόνος μου.